Λοιπόν, όπως είπαμε στο ξεκίνημα της εκπομπής, αγαπητοί ακροατές, φιλοξενούμε σήμερα στο στούντιο της Έρα Βόλου την φίλη αλληλέγγυα, την Ελένη τη Μιλιόρδου, η οποία είναι υποψήφια με το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα εδώ στη Μαγνησία, στο ψηφοδέλτιο του ΕΕΚ. Καλώς όρισες, Ελένη. Καλώς σας βρίσκω. Καλημέρα σε όλους. Χαιρετίζω κάθε αγωνιζόμενο, απολυμμένο εργαζόμενο της Έρα Βόλου, της ΕΡΤ, που βρίσκεται μπροστά και πίσω από τα μικρόφωνα και συνεχίζει να αγωνίζεται και να δίνει τη μάχη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το πιστεύουμε ότι αυτά είναι λόγια καρδιάς, γιατί τα λέμε και κατηδίαν αυτά. Και το έχεις δείξει και εσύ ίδια με τη συμπαράσταση, με τη συμπαράστασή σου, την αμέριστη συμπαράσταση, την παρουσία σου εδώ. Και βέβαια το έχεις δείξει και στην κοινωνία με τους αγώνες μέσα από άλλες δράσεις, έτσι, είσαι γνωστή. Αλληλέγγυα και πάντα δίπλα και αγωνιζόμενη σε κάθε κέντρο αγώνα, σε κάθε μέτωπο αγώνα, έτσι, μέτωπο αγώνα, ταξικό μέτωπο αγώνα. Ένας αγώνας που δεν τελειώνει, Ελένη, έτσι, και την επόμενη μέρα συνεχίζεται ο αγώνας. Όχι, συνεχίζεται. Και αυτό λέμε και σαν Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα. Ο αγώνας είναι αγώνας για την ίδια τη ζωή. 25η Γενάρη μπορεί να είναι εκλογές, αλλά η επόμενη στιγμή είναι η αρχή ενός μεγαλύτερου ακόμα αγώνα. Έτσι, η βάση είναι οι αγώνες, οι απεργίες, οι καταλήψεις, η οργάνωση στις γειτονιές που ήδη υπάρχει, αλλά όλο αυτό πρέπει να συμπυκνωθεί και να πάει παρακάτω την επόμενη μέρα των εκλογών. Να ενισχυθεί λοιπόν, ναι, και να συνεχιστεί, ναι, έτσι. Να ενισχυθεί και να συνεχιστεί. Ο ταξικός αγώνας δεν σταματάει. Δεν σταματάει με τη διαπραγμάτευση με τους δανειστές μας, με τη διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με την Τρόικα. Ο αγώνας συνεχίζεται. Και υπάρχει κληρονομιά, υπάρχει παρακαταθήκη τώρα στο παρόν, υπάρχει δυνατότητες στο παρόν που πρέπει να αξιοποιηθούν και πρέπει να πάνε παρακάτω την επόμενη μέρα των εκλογών. Μάλιστα. Σε τούτη την ιστορική καμπή, μέσα στις συνθήκες της επιδεινούμενης παγκόσμιας κρίσης του καπιταλισμού και χρεοκοπίας της καπιταλιστικής Ελλάδας, το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα κατέρχεται στις εκλογές για να προβάλλει μέσα στην εργατική τάξη ένα πρόγραμμα εξόδου από την κρίση, την αναγκαιότητα της πάλης για εργατική εξουσία, ενάντια στο δηλητηριώδη εθνικισμό και φασισμό, για τη σοσιαλιστική ενοποίηση της Ευρώπης από τη Λισαβόνα μέχρι το Βλαδιβοστόκ. Η πολιτική και ιδεολογική ανεξαρτησία του εργατικού κινήματος από κάθε αστική επιρροή είναι η οδηγός μας θέση. Ακριβώς. Έτσι ξεκινάει, έτσι, η διακήρυξή σας. Ακριβώς. Είναι πάλι για την ίδια τη ζωή. Είναι η βάση, όπως ανέφερα, βρίσκεται η βάση του προγράμματος εξόδου από την κρίση που πρεσβεύουμε. Έχει σαν βάση του τους αγώνες που προανέφερα. Εκεί πάνω βασίζεται η διαγραφή, τους αγώνες της εργατικής τάξης. Βέβαια, έτσι, κάνετε επίκεντρο τους εργάτες δηλαδή. Της εργατικής τάξης, στην εργατική τάξη ανήκουν όλοι οι εργαζόμενοι, οι αποκλεισμένοι, οι σύγχρονοι νεόπτωχοι, έτσι, οι εξαθλιωμένοι, οι άνεργοι, οι μικρομαγαζάτορες, οι συνταξιούχοι, όλοι αυτοί που το σύστημα, αυτό το καπιταλιστικό σύστημα έχει αποκλείσει, έχει οθήσει στο περιθώριο. Όλοι αυτοί. Μαζί με όλους αυτούς και σαν κομμάτι όλων αυτών και εμείς αγωνιζόμαστε με το πρόγραμμα που βγάζουμε, που πρεσβεύουμε, έτσι, σαν Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα, που είναι η διαγραφή των μνημονίων, είναι η μονομερής διαγραφή του χρέους, μονομερής, που μπορεί να υπάρξει με τη λήψη επαναστατικών μέτρων. Μέτρων που σημαίνει εθνικοποίηση όλων των ασφαλιστικών, πιστωτικών μάλλον ιδρυμάτων, των μεγάλων πιστωτικών ιδρυμάτων, των τραπεζών, των ασφαλιστικών ταμείων και εθνικοποίηση όλων των μεγάλων επιχειρήσεων. Όλα αυτά φυσικά κάτω από τον έλεγχο των εργαζομένων.
Και την ανεξαρτησία, λέτε, του εργατικού κινήματος. Ανεξαρτησία βέβαια. Υπήρξε από αφεντικά, αυτό μέχρι στιγμής? Μέχρι τώρα το είδαμε αυτό? Υπήρξε, αλλά υπάρχει προδόθηκε. ανεξάρτητο? Υπήρξε. Έχουν γίνει αγώνες που αυτό έχει φανεί. Απλά ο αγώνας, ο ανεξάρτητος, πολλές φορές, και το έχουμε δει μέχρι τώρα, έχει προδοθεί. Και έχουμε δει, το παράδειγμα το δίνουν και οι αγωνιζόμενοι και στο μετρό και οι καθηγητές, οι καθαρίστριες, η ΕΡΤ, έτσι. Βέβαια, αλλά η προδοσία έρχεται από τους γραφειοκράτες, έτσι, τους συνδικαλιστικούς, δηλαδή, κυβερνητικούς γραφειοκράτες, από τα αφεντικά, έτσι, και όλο το πολιτικό προσωπικό αυτού του συστήματος που εμείς θέλουμε να συντρίψουμε. Είμαστε τα παιδιά, λέτε, της ιστορίας, του Σπάρτακου, της Κομμούνας του Παρισιού, της Οκτωβριανής Επανάστασης και της Ισπανικής. Τα παιδιά και τα εγγόνια των Ελλήνων ανταρτών. Είμαστε η γενιά του Πολυτεχνείου και της εξέγερσης του Δεκέμβρη του 2008. Ερχόμαστε από το μέλλον μιας κοινωνίας που στερεί στη νέα γενιά το μέλλον, που καταδικάζει τους συνταξιούχους στην ανέχεια και την ταπείνωση, που μετατρέπει τις εργασιακές συνθήκες σε κόλαση. Σε όλα αυτά που είπες σχετικά με το εργατικό κίνημα. Αλλά μου αρέσει ιδιαίτερα αυτό το ερχόμαστε από το μέλλον και που τοποθετείτε και τη νέα γενιά στο μέλλον, γιατί το μέλλον ανήκει στη νέα γενιά. Στη νέα γενιά που πλήττεται και είναι τραγικά τα νούμερα της ανεργίας, έτσι. Είναι τραγικά, είναι νούμερα που συμπυκνώνουν αυτό που λέγεται ανθρωπιστική κρίση και για το οποίο μιλήσατε εδώ χτες από αυτό το τραπέζι. Μιλάμε για φτωχούς, μιλάμε για ανασφάλιστους, για άστεγους, έτσι. Μιλάμε για ψυχικές διαταραχές, μιλάμε πια για αυτοκτονίες. Όλα αυτά συνθέτουν αυτό που προσπαθούν να μας επιβάλλουν, την εξόντωση, το θάνατο. Το πρόγραμμα του ΕΚ αυτό που λέει είναι όχι άλλος θάνατος, για να μην συνηθίσουμε σε αυτή τη φρίκη. Και τι έγινε ένας ακόμη. Συνηθίζει κανείς και στη φρίκη, Ελένη. Μιλάμε για τη... Ναι, βέβαια, συνηθίζει. Συνηθίζει μέχρι που εξοντώνεται και η φρίκη παρουσιάζεται είτε με αποκλεισμό, είτε με πόλεμο, είτε με φασισμό, έτσι, εθνικισμό. Παρουσιάζεται με όλη αυτή με τη σαπίλα, την κρίση που βγάζει πια το καπιταλιστικό σύστημα. Πρέπει όμως να δούμε ότι είμαστε παράγοντες της ίδιας μας, της χειραφέτησης, της μεταμόρφωσης αυτού του κόσμου και πρέπει να πιστέψουμε ότι έχουμε τη δύναμη να το αλλάξουμε. Το δυναμικό, οι δυνατότητες υπάρχουν στο παρόν, στο τώρα. Όχι άλλη χαμένη γενιά. Δεν δεχόμαστε να μας ελέγχουν με αυτόν τον τρόπο, με αυτά τα ιδεολογήματα, έτσι. Και γι' αυτό προβάλλουμε και το δικό μας πρόγραμμα εξόδου από την κρίση. Γιατί η κρίση δεν αντιμετωπίζεται με την πολιτική Σαμαρά και Βενιζέλου, έτσι. Οι ίδιοι άνθρωποι που μας οδήγησαν σε αυτή την κρίση και τελικά στον αποκλεισμό και στην εξόντωση δεν μπορούν να μας βγάλουν. Βέβαια, έχουν δημιουργήσει αυτή τη μιλόπετρα που λέτε, που συνθλίβει ανθρώπινες ζωές. Αυτό νομίζω τα λέει. Τα λέει όλα, Ελένη. Συνέχισε. Αυτή λοιπόν τη χειραφέτηση, αυτή τη δύναμη πρέπει να την καταλάβει ο καθένας από μας, που ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά όταν είσαι ένας άνθρωπος αποκλεισμένος, ένας άνθρωπος χρεωμένος, έτσι, στην ανεργία, στη φτώχεια, αλλά η δύναμη είναι σε μας, έτσι. Η δύναμη βρίσκεται στην εργατική λαϊκή αυτοοργάνωση. Βρίσκεται στο συνάνθρωπο, στον αγώνα μαζί με τον συνάνθρωπο για να αλλάξουμε τις συνθήκες, έτσι, συντρίβοντας το σύστημα αυτό που προσπαθεί να μας θάψει κάτω από τα ερείπια του και συντρίβοντας, επειδή μίλησα πριν για εθνικοποιήσεις, για έλεγχο εργαζομένων, είναι να συντρίψουμε και όλους τους κρατικούς μηχανισμούς που μέχρι τώρα μας έχουν επιβληθεί, που μπορεί είναι οι ομάδες καταστολής, είναι να διαλυθούν οι ομάδες καταστολής, Δέλτα, ΜΑΤ, είναι να πάψουν να ισχύουν αυτοί οι τρομονόμοι, τα δικαστήρια, οι χώροι εγκλισμού, οι φυλακές υψής της ασφαλείας. Για μας
αυτά είναι τουλάχιστον απαράδεκτα να ισχύουν και να μας επιβάλλονται, έτσι. Δεν μπορούμε να τα επιτρέψουμε. Τι έχετε να απαντήσετε σε αυτούς που κραδένουν έτσι το δάχτυλο και λένε αν καταργηθούν τα ΜΑΤ, οι βίες και τα λοιπά, η εγκληματικότητα θα φτάσει στα ύψη και ότι τώρα είναι στην υπηρεσία της πρόληψης, βέβαια, της καταστολής της εγκληματικότητας? Ξέρετε, η πρόληψη χρησιμοποιείται ως εργαλείο κοινωνικού ελέγχου από το κράτος. Δηλαδή δεν θα μπορούσαν να προστατεύουν απλά? Ξέρετε, η προστασία μπορεί να προέλθει πάλι από εμάς τους ίδιους, από αυτό που λέει το ΕΚ, πολιτοφυλακές, πολιτών. Αν υπάρχει μια άλλου είδους οργάνωση, απλά τέτοιες δυνάμεις καταστολής αυτοακυρώνονται, δεν χρειάζονται να υπάρχουν. Θέλει όμως πάρα πολύ δουλειά γι' αυτό, Βέβαια. Θέλει πάρα πολύ δουλειά. Βέβαια θέλει πάρα Όπως πολύ και για δουλειά. όλα αυτά που λέγαμε και χτες για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης, θέλει πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ χρόνο. Τι χρόνο? Χρόνια, δουλειά από την αρχή. Γίνεται όμως η δουλειά και πρέπει, γίνεται στο τώρα η δουλειά και πρέπει να έχουμε τα μάτια μας, τη φωνή, τη δράση μας στραμμένα προς τους αγώνες αυτούς που γίνονται στο τώρα. Αυτοί οι αγώνες είναι η βάση για το αύριο. Πρέπει να τους συνεχίσουμε και να επεκταθούν αυτοί οι αγώνες. Μέχρι την εργατική εξουσία, έτσι. Μέχρι την εργατική εξουσία που πρεσβεύει. Πάντως δεν δέχεστε και μερικά μερεμετίσματα, όπως το λέτε, μερεμετίσματα που ευαγγελίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Οι ανθρώπινες ζωές, λέτε, δεν είναι διαπραγματεύσιμες. Πιστεύετε δηλαδή, Ελένη, ότι δεν μπορεί να γίνει ένα πρώτο βήμα ή δεν πρέπει να γίνει ένα πρώτο βήμα, έστω, για τη μετάβαση? Κοιτάξτε, σίγουρα δεν μπορεί να ακυρωθεί η ελπίδα του κόσμου που βλέπει τώρα την αριστερά όπως προσωποποιείται από το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, αμέσα από το πρόγραμμά του. Απλά εμείς αυτό που λέμε για τα μερεμετίσματα που αναφέρεις, Βίκη, είναι ότι δεν θέλουμε να συνεχίσουμε να έχουμε μία κοινωνία ανέργων με νησίδες απασχολήσιμων, μια κοινωνία αποκλεισμένων με νησίδες προγραμμάτων διαχείρισης αυτών των ομάδων. Έτσι. Αυτά είναι τα μερεμέτια. Ο καπιταλισμός, το κράτος που λέγαμε δεν και χτες, γίνεται ευαίσθητο. Δεν υπάρχει ευαίσθητος καπιταλισμός. Υπάρχει καπιταλισμός σαν τέρας που μας έχει ήδη φάει. Δεν μερεμετίζεται αυτός ο καπιταλισμός. Συντρίβεται, ανατρέπεται και πάμε παρακάτω σε κάτι άλλο, στην εξουσία τη δικιά μας. Δεν μερεμετίζεται ούτε με προγράμματα, ούτε με διαπραγματεύσεις. Έτσι. Και το δίλημμα, λέτε, δεν είναι δραχμή ή ευρώ. Η κρίση δεν αρχίζει ούτε περιορίζεται στη νομισματική σφαίρα. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Εσείς δεν μπαίνετε σε αυτό το δίλημμα καν, έτσι, από το ΕΚ? Π.χ. για τη δραχμή, γιατί το έχουμε ξαναπεί, τη δραχμή, τι θα γίνει αν αποδεχτούμε την επιστροφή στο παλιό νόμισμα, όπως πολλοί ευαγγελίζονται, όταν το ευρώ συνεχίζει και υπάρχει έξω από το ελληνικό κράτος και το χρέος συνεχίζει να τρέχει. Πώς θα πληρώνουμε, με τι θα πληρώνουμε, θα πληρωνόμαστε σε δραχμές, θα γίνονται ανατιμήσεις, πώς θα ξεπληρώσουμε αυτό το μη βιώσιμο χρέος, σε πόσες γενιές? Με πόσα πάκα δραχμών. Δεν ξεπληρώνεται. Γι' αυτό μιλάμε και για διαγραφή του χρέους, έτσι, και λήψη επαναστατικών μέτρων. Μηδενίζουμε το κοντέρ και ξεκινάμε. Ναι, και ξεκινάμε. Όπως έχει κάνει κάθε χώρα στην οποία έχει γίνει επανάσταση. Δεν αναγνωρίζουμε αυτό το χρέος γιατί δεν είναι δικό μας. Γιατί δεν είναι δικό μας, δεν είναι της εργατικής τάξης, δεν είναι το χρέος των αποκάτων, είναι ένα επιβαλλόμενο χρέος, οπότε δεν πληρώνουμε τίποτα, αυτό λέμε. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι, να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα
Και να στείλεις μετά και ένα μήνυμα στον κόσμο που μας ακούει, στους ακροατές. Συνεχίζουμε, αγαπητοί ακροατές, μέσα από την Έρα Βόλου, μέσα από τις γνωστές συχνότητες που μας ακούτε, 100,7, 101,2 στα FM, τους 1485 στα μεσαία μας ακούτε και μέσα από το διαδίκτυο, μέσα από το airtopen.com. Ευχαριστούμε για τα τηλεφωνήματά σας, 24-211-09-100, 694-57-57-700. Ευχαριστούμε και στέλνουμε την αγάπη μας στον κύριο Νίκο που μας τηλεφώνησε από τη Μιτζέλα και μας λέει ότι θα είναι πάντα κοντά μας. Και εμείς, κύριε Νίκο, εδώ και πάντα κοντά σας, μέσα από την ανοιχτή ΕΡΤ, που θα την ανοίξουμε ακόμη πιο πολύ, διάπλατα θα την ανοίξουμε, το έχουμε υποσχεθεί αυτό και κρατάμε τις υποσχέσεις μας. Και να στείλουμε και την καλημέρα μας και τους χαιρετισμούς μας και στη φίλη ακροάτρια από τη Μιλίνα, που την ξεχάσαμε, είναι δίπλα μου και η Χαρή και στέλνει τις ειδήσεις, για την πολύ ωραία τούρτα που μας έστειλε και γλύκανε τις στιγμές μας, που την έφτιαξε η ίδια, γλύκανε τις στιγμές μας και πραγματικά το είχαμε ανάγκη αυτό. Λοιπόν, Ελένη Μιλιόρδου, να στείλουμε θέλεις να στείλεις ένα μήνυμα, γιατί καλείται τον κόσμο να ψηφίσει το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα την Κυριακή. Γιατί πρέπει ο κόσμος να σκεφτεί να ρίξει σε εσάς την ψήφο του, να δώσει σε εσάς την ψήφο του. Όπως είπε και το τραγούδι που προηγήθηκε, η μοίρα και ο καιρός έχουν ορίσει στον κόσμο αυτό να ρίξω πετονιά. Πριν μίλησα για το ποιοι είμαστε, ποιοι είναι οι άνθρωποι που ρίχνουν πετονιά και πώς θα ορίσουμε το μέλλον μας. Το μέλλον μας, την ίδια μας τη ζωή. Το πρόγραμμα του ΕΚ είναι ακριβώς αυτό που λέμε το διακύβευμα που είναι όλη η ζωή. Συμπυκνώνεται όλη η ζωή της εργατικής τάξης, της τάξης των από κάτω, των καταπιεσμένων. Είναι η αναδιοργάνωση όλων των κοινωνικών σχέσεων που παράγουν τη ζωή μέσα στην καθημερινότητα. Αυτή τη συμπύκνωση, αυτό το πρόγραμμα σας καλούμε να στηρίξετε. Όχι άλλη χαμένη επανάσταση, όχι άλλος χαμένος καιρός. Τώρα από τις εκλογές και μετά από την επόμενη στιγμή η ίδια η ζωή στο προσκήνιο. Αυτό είναι το μήνυμα. Μιλιόρδο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που η κουβέντα ήταν, τι να πω, άκρως ενδιαφέρουσα, δεν νομίζω ότι με καλύπτει, γιατί υπάρχει και η συναισθηματική φόρτιση. Εύχομαι ολόψυχα, ευχόμαστε καλή επιτυχία, γιατί οι άνθρωποι σαν και εσένα από το μετερίζει που παλεύουν πρέπει να δίνουν το αγωνιστικό τους παρόν, γιατί όχι και μέσα στη Βουλή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία και πάλι. Να είστε καλά.